συνταξιούχοι, βρισκόμαστε σήμερα όλοι και όλες εδώ για να τιμήσουμε την εργατική Πρωτομαγιά, για να τιμήσουμε όλους αυτούς που έδωσαν αγώνες ενάντια στην εργοδοσία και στο κράτος. Όλους αυτούς που θυσιάστηκαν τόσο στη χώρα μας όσο και σε όλο τον κόσμο για να διεκδικήσουν καλύτερες συνθήκες εργασίας, αξιοπρεπείς μισθούς και συνδικαλιστικά δικαιώματα. Η φετινή Πρωτομαγιά βρίσκει την ευρύτερη γεωγραφική περιοχή μας σε πολέμους να εξελίσσονται σε βάρος των λαών που αιματοκυλίονται προς όφελος των διεθνών κέντρων συμφερόντων και των κρατών της Δύσης. Αυτών δηλαδή που με υποκριτικό τρόπο ασκούν την πολιτική τους σύμφωνα με τα συμφέροντά τους και όχι σύμφωνα με την ηθική και το διεθνές δίκαιο. Είναι τα ίδια κέντρα που ενώ κατηγορούν τον Πούτιν για εγκλήματα πολέμου και υπόσχονται να τον σύρουν στο Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο, κλείνουν τα μάτια μπροστά στα εγκλήματα που διαπράττει ο στρατός του ακροδεξιού Νετανιάχου στη Γάζα. 138 χρόνια από την πρώτη φορά που οι εργαζόμενοι ύψωσαν το ανάστημά τους και απέτησαν δικαιώματα. Και ενώ σήμερα, σχεδόν 1,5 αιώνα μετά, σε ένα κράτος δικαίου, τα δικαιώματα αυτά θα έπρεπε να θεωρούνται αυτονόητα, όλα αμφισβητούνται και βρισκόμαστε σήμερα εδώ παίρνοντας τη θέση μας στην πάλη των εργαζομένων για τις σύγχρονες ανάγκες μας. Η 1η Μάη δεν είναι αργία και γιορτή λουλουδιών. Είναι η μέρα μνήμης για τους πρωτοπόρους αγωνιστές της τάξης μας, αλλά και είναι και η μέρα αγώνα και απεργίας των εργαζομένων. Η μέρα αγώνα απέναντι στις νεοφιλελεύθερες πολιτικές που υπηρετούν τα κέρδη των λίγων, υποβαθμίζοντας τις ζωές των πολλών. Του αγώνα για εργασία με δικαιώματα και κοινωνική δικαιοσύνη, για τη δωρεάν πρόσβαση σε κοινωνικά αγαθά όπως η υγεία, παιδεία και την κοινωνική ασφάλιση. Η 1η Μάη είναι και η μέρα μνήμης και τιμής στους εκατοντάδες εργαζόμενους, στους συναδέλφους μας που έχασαν τη ζωή τους τα τελευταία χρόνια σε εργατικά δυστυχήματα και προσθέθηκαν στο βαρύ φόρο αίματος που πληρώνει η εργατική τάξη προς όφελος των κερδών της εργοδοσίας. Ως αποτέλεσμα της συντατικοποίησης της εργασίας, του ξυλώματος εργατικού δικαίου και της διάλυσης των μηχανισμών ελέγχου από την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Σήμερα η αντεργατική επίθεση της κυβέρνησης και της εργοδοσίας είναι ολομέτωπη. Το μήνυμα της Πρωτομαγιάς για αλληλεγγύη και αγώνα θα πρέπει να είναι το εφαλτήριο της εισπύρωσής μας απέναντι σε αυτούς που υποβαθμίζουν τη ποιότητα της ζωής και της διαβίωσής μας. Που δεν διστάζουν να μας παρουσιάσουν τα ψίχουλα του 1 ευρώ στον κατώτατο μισθό ως μέτρο ανακούφισης των εργαζομένων. Που αντί να δώσουν πραγματικές αυξήσεις στους μισθούς, νομιμοποιούν την παράλληλη εργασία, ώστε να αναγκάζει το εργαζόμενο να δουλεύει 12 ή και περισσότερες ώρες την ημέρα, σε μία ή και σε 2 δουλειές περισσότερο την ημέρα για να τα βγάλει πέρα. Που ενώ η υπόλοιπη Ευρώπη πηγαίνει σε τετραήμερα, η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας επιβάλλει την εξαήμερη εργασία, αδιαφορώντας εάν ο κόσμος της εργασίας δουλεύει την 6η μέρα, όχι επειδή θέλει να μην έχει χρόνο με την οικογένειά του, αλλά επειδή δεν βγαίνει λόγω της ακρίβειας που αυτοί οι ίδιοι έχουν δημιουργήσει. Ένα μέτρο που αν η κυβέρνηση δεν το εφάρμοζε σε επιχειρήσεις, θα αναγκάζονταν να προσλάβουν εργαζόμενους και να μειωθεί η ανεργία. Ναι, συνάδελφοι, η ακρίβεια, η φτώχεια, οι ανισότητες, ο περιορισμός των εργασιακών δικαιωμάτων, η επισφάλεια και η ανασφάλεια στους χώρους εργασίας αναδεικνύονται σε κυρίαρχες συνέπειες των εφαρμοζόμενων πολιτικών της κυβέρνησης. Πολιτικές που υποβαθμίζουν σκόπιμα το κοινωνικό κράτος, τα δημόσια αγαθά και τις δημόσιες υπηρεσίες με καταστροφικά αποτελέσματα. Πολιτικές που προωθούν την ιδιωτικοποίηση βασικών αγαθών όπως το ρεύμα και το νερό και αφήνουν πλήρως απροστάτευτους από τα φαντς εκατοντάδες χιλιάδες συμπολίτες μας. Πολιτικές που στηρίζουν και επιχορηγούν την εσχροκέρδεια στην ενέργεια και στα βασικά αγαθά και οδηγούν στη δραματική μείωση της αγοραστικής δύναμης και σε απόγνωση μισθωτούς και συνταξιούχους. Πολιτικές συγκάλυψης της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας που οδηγούν στη διάβρωση των θεσμών του κράτους δικαίου, όπως με το έγκλημα των τεμπών, που 1 χρόνο μετά οι υπεύθυνοι της τραγωδίας δεν έχουν λογοδοτήσει για τις εγκληματικές τους ενέργειες που οδήγησαν 57 συμπολίτες μας στο θάνατο.